Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο, είναι για σένα φυσικά. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, αν θέλεις, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live παρένω. Σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Εκεί που γράφεις το σχολιασμό και τα μηνύματα υπάρχει μια καινούρια ενέργεια που γράφει hype. Εκεί λοιπόν να κάνεις ένα σχολιασμό, πάτησε επάνω για να προωθήσεις με αυτόν τον τρόπο το βίντεο να πάει και παραπέρα που λέμε. Λοιπόν, το σημερινό μας θέμα θα το βάλω εγώ, γιατί συνήθως τι κάνω, βγαίνει το άνοιγμα κτλ. Αλλά έτσι έχω μία διάθεση, είπαμε, αυτό το χρονικό διάστημα έτσι μου βγαίνει. Έτσι λίγο με προεδεάζει λίγο το σκηνικό όλο που υπάρχει, γιατί γίνεται μία κατάσταση αυτό το χρονικό διάστημα λίγο πάρα πολύ περίεργη. Τι σημαίνει αυτό? Κάτσε να κλείσω τον ήχο γιατί θα μας ενοχλούν. Σημαίνει ότι γίνονται πάρα πολλά συμπαντικά γεγονότα που για όλους μπορεί να θεωρούν ότι είναι τυχαίο. Στη ζωή τίποτα δεν είναι τυχαίο. Αυτό λοιπόν που θέλω εγώ να βάλω ως τίτλο εδώ είναι ότι τι γίνεται στον πλανήτη Γη, τι γίνεται τελικά με τα κλεισίματα των κύκλων της ζωής μας, δηλαδή έρχεται επανασύνδεση. Είπαμε έχουμε αναδρομές σε πολλούς πλανήτες τώρα, ειδικά στον Ερμή που έχει να κάνει με τις επανασυνδέσεις και είναι λογικό να κάνω τέτοια ανοίγματα έντονα και πολλά ταυτόχρονα. Λοιπόν, ο τίτλος είναι «Έρχεται επανασύνδεση» ή τελικό κλείσιμο αυτού του κύκλου. Άρα λοιπόν θα πάμε να κάνουμε ένα άνοιγμα, το οποίο οι συγκυρίες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή θα μας λένε ότι ενεργοποιούν παλιές σχέσεις και τι άλλο και ανεπούλωτα συναισθήματα, κάτι που δεν έχει ολοκληρωθεί. Αν λοιπόν εσύ, στο λέω πάρα πολλές φορές τελευταία, αν το έχεις προσέξει, αν νιώθεις λοιπόν ότι κάποιος από το παρελθόν, το νιώθεις, σε σκέφτεται, το βλέπεις ξαφνικά από εκεί που έχεις να δεις κάποιον άνθρωπο 1 χρόνο, 5 μέρες, δεν έχει σημασία, ξαφνικά όμως το βλέπεις συνέχεια σε συνεχόμενα όνειρα. Αν κατά λάθος είδες το αυτοκίνητό του, αν το συνάντησες στο δρόμο, τυχαία. Δεν είναι τίποτα μα τίποτα τυχαίο. Αυτή τη στιγμή λοιπόν το σύμπαν τι κάνει, μας σωθεί να κλείσουμε ή να επανασυνδεθούμε με ανθρώπους που έπαιξαν πολύ σημαντικό ρόλο στην καρδιά μας, στην ψυχή μας, την αγάπη. Άρα λοιπόν αυτό που θα δούμε σήμερα είναι τι επιστρέφει, ποιοι φεύγουν, ποιοι μένουν από τη ζωή μας, να μάθουμε αν τελικά θα ξανασμίξουμε με το άτομο που μας ενδιαφέρει. Εσύ το μόνο που θέλω να κάνεις είναι να σκεφτείς την ώρα που εγώ ανακατεύω, δεν έχει σημασία που έχει γίνει το άνοιγμα και είναι βίντεο, δεν έχει καμία σημασία, να σκεφτείς να πάρεις τις ανάσες σου μέσα σου, το λέω και αυτό άπειρες φορές, 3 βαθιές εισπνοές, θέλω να πάρεις 3 βαθιές εκπνοές και να συνδεθείς με το άνοιγμα, δηλαδή να μπεις μέσα στην ενέργειά του. Πάμε λοιπόν να ανακατέψουμε να δούμε τι είναι αυτό που θα έρθει στη ζωή μας, τι είναι αυτό που θα μας συμβεί σε σχέση με την αγάπη. Τι είναι αυτά που έρχονται, τι πρέπει να περιμένω, αν πρέπει να περιμένω, από πολλές κάρτες θα τις κρατήσω και τις τρεις γιατί έχουμε τώρα εδώ πέρα πολύ έντονες ενέργειες όπως είπαμε και γι' αυτό και πετάγονται οι κάρτες τόσο μα τόσο πολύ. Θέλω να μιλήσουν βρε παιδί μου. Λοιπόν τώρα, ξεκινάω με τα 8 κύπελα. Τα 8 κύπελα είναι μία κάρτα η οποία έχω μία ανασφάλεια θα σου έλεγα κάπως έτσι, ότι
έχω μία ανασφάλεια, αλλά το κεντρικό μου θέμα είναι ότι θέλω να δικαιωθώ. Έχω πάρει μία απόφαση, έχω κάνει ευχές και θέλω να δικαιωθώ και επίσης θέλω να δικαιωθώ και να έχει κάποιο συνέπειες. Αυτό δεν είναι ωραίο να το σκέφτεσαι. Έχεις περάσει στο παρελθόν μια πάρα πολύ μεγάλη αδικία και έχεις, όχι δεν θα σε πω δειλό ή δειλή, αλλά ρε παιδί μου, επειδή το αντιμετώπισες σου ήρθε πάρα πολύ δύσκολο όλο αυτό να το διαχειριστείς, δεν σε αντιμετώπιζαν δίκαια σε αυτή τη ζωή οι άνθρωποι, να το πω έτσι. Τέλος πάντων, με όποιον θεωρείς ότι είχες κάποια ενέργεια, τέτοια σύνδεση, στα ερωτικά σου ειδικά, οπότε νιώθεις ότι δεν σε έχουν δικαίωση και κάπου λες ότι ναι, κάνω ευχές, αλλά το πιστεύεις. Αυτή είναι η ιστορία. Γιατί φωνάζω και λέω πολλές φορές, σου λέω ότι πρέπει να το πιστεύεις πρώτα. Έχω έναν βασιλιά νερό που σε παρακολουθεί, έχω 9 πεντάκτηνα, ωραία, μου το πας καλά, εκπαιδεύεσαι. Και έχεις και τα 5 ξύφη που φοβάσαι. Φοβάσαι τελικά αν αυτός ο άνθρωπος που θα έρθει πίσω, αν είναι τέλος πάντων πραγματικά αυτός που θέλεις. Άρα τι έχει γίνει εδώ, δεν έχεις κάνει την ενδοσκόπησή σου, δεν είσαι σίγουρος, δεν είσαι σίγουρη. Από σένα εξαρτάται αυτό. Με τα 5 ξύφη. Υπάρχει μέσα σου μια πάρα πολύ βαθιά σύγκρουση με το συναίσθημά σου ή ίσως και συγκρούεσαι με άτομα γύρω σου για αυτή την κατάσταση, για αυτό το άτομο που επιθυμείς. Υπάρχει αυτό, η αλήθεια είναι, και επίσης αυτό το χρονικό διάστημα μπορεί να βλέπεις τους ανθρώπους που έπαιξαν ένα ρόλο, ποιοι είναι οι εχθροί, ποιοι δεν είναι τελικά, τι γίνεται, και να σου εμφανίζεται το ένας πίσω από τον άλλον και σαν λίγο να σε ταράζει αυτό. Από την άλλη όμως είπαμε ότι όλο αυτό γίνεται για την προσδικαίωσή σου, έτσι, τη δικαίωση ψάχνεις. Και όταν θα σου φανερωθούν οι εχθροί ένας προς έναν και δεις τι είναι αυτοί οι εχθροί τελικά, εκεί θα καταλάβεις γιατί έγινε πως έγινε και εκεί θα νιώσεις ότι τελικά όλο αυτό ήταν μαθήματα, τα οποία το σύμπαν πάντα μας δικαιώνει όταν έχουμε δίκιο. Και πάμε λοιπόν να περάσουμε στο βασιλιά νερού, σε έναν τύπο που στο παρελθόν ήταν απόμακρος, έτσι. Πόσες ώρες βγαίνει τελευταίο βασιλιάς νερού? Πάρα πολύ. Ένας τύπος που δεν μιλούσε, άρα πώς να καταλάβεις και εσύ τα συναισθήματα. Γι' αυτό ίσως είχαν πιάσει φοβίες. Επίσης μπορεί να ήσουν εσύ ενέργεια νερού και να χρειαζόταν να ήσουν ανδράκι σε όλη σου τη ζωή, να είσαι κορίτσι και να χρειαζόσουν να ήσουν ανδράκι σε όλη σου τη ζωή, γιατί σε όλη τη ζωή, όπως μας είπες λίγο πριν, σε αδικούσαν. Και γι' αυτό λοιπόν είναι λογικό να κάνεις πίσω μπρος με τους φόβους σου, στα συναισθήματά σου, αν τελικά υπάρχει αγάπη εκεί έξω, αλλά μην ξεχνάς με τα 9 πεντάκτηνα ότι εκπαιδεύτηκες για να σου πει το σύμπαν ότι όλες οι ευχές σου μπορούν να γίνουν πραγματικότητα και να δικαιωθείς, αρκεί να παλέψεις και να μην το βάλεις στα πόδια. Δηλαδή αποφάσισε αυτόν που σκέφτεσαι, αυτή που σκέφτεσαι, τελικά ποιος, να το ξεκαθαρίσεις μέσα σου, ποιος είναι αρχικά. Βασίλισσα Ξυφών, μία γυναίκα ζυγός εδώ, η οποία τι κάνει? Είναι ανεξάρτητη. Σκέφτεται πάρα πολύ, το μυαλό της είναι χαμός, γίνεται αυτή τη στιγμή, είναι ένας έντιμος άνθρωπος και επίσης λες ότι θέλω τη δικαίωση. Αυτό που λέγαμε πριν, τα 2 ξύφη, ζυγός. Δεν ήταν 2 ξύφη, κάρτα της δικαίωσης, ήταν δικαιοσύνης. Λοιπόν, έχουμε τώρα μία άμεση επικοινωνία με το άτομο που έχεις βάλει στο μυαλό σου, το οποίο θα κάνετε μία κουβέντα και θα... 2 βασίλισσες στη σειρά, ωραία. Θα κάνετε μία κουβέντα η οποία θα ξεκαθαρίσει πάρα πολλά πράγματα για σένα. Βασίλισσα Ράβδων, ανακτάς τις δυνάμεις σου, συγκλονιστικό. Ανακτάς τις δυνάμεις σου και αποφασίζεις με πάρα πολύ πάθος, ότι πιστεύεις αυτό που θέλεις για το καρμικό σου, ψάχνεις για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα ότι αυτά που έχουν γίνει στο παρελθόν, τι στο καλό συνέβαιναν, γιατί συνέβαιναν τόσες υπερβολές. Έχουμε έναν υπότι Ράβδον εδώ, έναν τοξότη
που πρέπει να βρει και αυτός το θάρρος του για να έρθει σε σένα, να έρθει στην αγάπη, που πρέπει να βρει και αυτός μία μέση οδό, κάπου είναι εγκλωβισμένος, κάτι συμβαίνει, πρέπει να το ανακαλύψει και αυτός. Δεν είχε τον έλεγχο στη ζωή του αυτός ο άνθρωπος, άρα από κάπου πιέζεται. Εκτός αν είστε δύο γυναίκες στη ζωή του και πιέζεται ποια θα διαλέξει. Καρμικά όμως, έτσι, καρμικές γυναίκες στη ζωή του και οι δύο ισχυρές στο δικό του μυαλό, μπορεί να σου κάνει τώρα λίγο αυτό κακό στα αυτάκια σου, αλλά ναι, όπως είναι για σένα καρμικό, μπορεί να είναι και για μία άλλη κυρία καρμικό και αυτός εδώ να μην μπορούσε να βρει τις ισορροπίες και να μην είχε τον έλεγχο του μυαλού του, της καρδιάς του και να δυσκολεύότανε και να δυσκολεύεται, τρίτη βασίλισσα, αυτή γίνεται εδώ, να δυσκολεύεται να βρει μέσα από όλο αυτό το καρμικό γεγονός της ζωής του, από διάφορες κυρίες, ποια είναι. Άκου λίγο, δεν είναι απαραίτητα αυτές οι κυρίες να είναι ταυτόχρονα τώρα. Μπορεί να είναι η μητέρα του εδώ, η αδερφή του εδώ, μια άλλη γυναίκα εδώ και να είναι σε διάφορα χρονικά διαστήματα στη ζωή του. Σου λέω ότι στο συγκεκριμένο άνοιγμα δεν έχει να κάνει με το τώρα μόνο, έχει να κάνει με τα καρμικά γενικότερα και τι είναι αυτό που έρχεται στη ζωή μου, το οποίο με οδηγεί στο μέλλον, δηλαδή τι πρέπει να κάνω εγώ για να έρθει αυτός ο άνθρωπος στη ζωή μου ή που βρίσκομαι σε σχέση με το καρμικό μου και σε ποια κατάσταση βρίσκεται. Μπορεί να αντιμετωπίζει θέματα με τη μητέρα του αυτή τη στιγμή και να μην μπορεί να αντιμετωπίζει κάποιο οικογενειακό ζήτημα, γιατί είπαμε βρίσκεται σε μία ανισορροπία και με τους τρεις ράβδους αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ότι οι τρεις ράβδοι τι μας λένε, ότι περιμένει το σύμπαν να βάλεις μέσα στον εγκέφαλό σου αυτά που θέλεις για το μέλλον, ώστε να πάρεις αποφάσεις, δηλαδή για να στο κάνει πράξη. Να κάνετε ένα ολοκένουργιο κύκλο μαζί. Ένα κύκλο λοιπόν ο οποίος, πώς το λένε, δεν είναι τυχαίος κύκλος, είναι μία καινούργια αρχή μέσα από μαθήματα που έχετε βάρει και μέσα από το παρελθόν που ο άνθρωπος μας ενδιαφέρει, συγγνώμη για το κατάλαβα, έπαιξε πολλά σκληρά παιχνίδια με εμάς και επίσης μας λέει ότι μπορεί αυτό το άτομο να μας χειραγωγούσε, να μας εξαπατούσε, έτσι, σε παραπλανούσε, γενικά χρησιμοποίησε πάρα πολλές δυνάμεις που είχε επάνω σου για δικούς του σκοπούς. Οπότε εσένα σε έκανε να είσαι μέσα στην αμφιβολία, στην έλλειψη αυτοπεποίθησης και δεν είχες την ικανότητα να προχωρήσεις. Η κάθε βασίλισσα που βγαίνει σου δίνει ένα δικό της στοιχείο για να δυναμώσεις ακριβώς, ώστε τι, να δεις ότι μπορείς να υλοποιήσεις. Η βασίλισσα τώρα δεν υλοποιεί, έχει αυτό στο μυαλό της. Έχει την ενέργεια της γης που σου λέει αυτή η βασίλισσα, ότι έχει την ικανότητα να μετατρέψει το μυαλό της, την πράξη της, σε ιδέες πώς θα το διορθώσει. Και έχει η βασίλισσα των Ξυφών που βάζει το μυαλό για να δεις ότι έχεις όλα τα στοιχεία για να πετύχεις αυτό που θέλεις. Αυτές οι βασίλισσες λοιπόν, αυτό που θέλουν να σου δώσουν, είναι η αυτοπεποίθηση πίσω. Και ποιο είναι το θέμα, ότι έχει να κάνει και με την ενέργεια του νερού που δεν βγήκε η βασίλισσα αυτή, δεν ξέρω, θα βγει μάλλον, θα δούμε. Και τέλος πάντων εδώ ενσωματώνονται μέσα σου όλες οι βασίλισσες. Αυτό ακριβώς κάνει ο καλός μάγος, έχει όλα τα στοιχεία, τον αέρα, τη γη, τη φωτιά, το νερό, για να καταλάβεις ότι μπορείς να φτάσεις, δύο κυπέλων βγήκε, για να καταλάβεις ότι μπορείς να φτάσεις σε αυτή την αγάπη, την καρμική αγάπη, την αγάπη που μας πάει σε ένα άλλο επίπεδο τη ζωή μας, δηλαδή δεν είναι μια τυχαία ενέργεια αυτή. Έχει να κάνει και πολύ και με τον καρκίνο που τώρα έχουμε το Δία πάνω εκεί. Νάτος και ο πύργος, να το βλέπεις, τα μαθήματα τα βλέπεις. Έτσι είναι βρε πουλάκι μου καλό. Λοιπόν, στο παρελθόν είπαμε ότι δεν αλλάζατε τα πράγματα, είναι σαν να δεν θέλατε να αλλάξετε τα πράγματα. Αυτό το κάνει πολύ η ενέργεια της γης. Ταύρος, Παρθένος, εγώ καιρός, δηλαδή τώρα αυτά τα στοιχεία που σου λέω κάπου θα τα έχεις στο χάρτη σου, έτσι. Δεν ήθελες λοιπόν να τα αλλάξεις και είπαμε ότι γίνανε ξαφνικά
για να πάρεις φυσικά τα μαθήματα εννοείται, και ήρθε μια καταστροφή γιατί κάνατε θυσίες χωρίς να έχετε κάποιο αποτέλεσμα, μόνο δεχόσασταν πράγματα, έτσι. Τώρα λοιπόν όλο αυτό που είχε καταρρεύσει στο παρελθόν πρέπει να χτιστεί από την αρχή. Τι είχε καταρρεύσει? Η αγάπη σας. Ενώ είχατε αγάπη βαθιά μέσα σας, το τρόπος που το λειτουργούσατε και οι δύο, έχει να κάνει με τα μαθήματα, ξαναλέω, λέει ότι την είχατε παρατήσει και οι δυο σας την αγάπη, οπότε τώρα όλα αυτά που σας έχουν συμβεί, σας έχουν σοκάρει, σας έχουν ταρακουνήσει πάρα πολύ άσχημα, αλλά αυτό είναι ότι βλέπεις την αλήθεια, όχι μόνο εσύ, και αυτός, το άτομο που μας ενδιαφέρει βασικά, για να σας δοθεί με τον άσο πεντάκτηνον, κάτω από τη βασίλισσα πεντάκτηνον, ο καλύτερος άσος της είναι, να σας δοθεί η ευκαιρία με έναν ταύρο παρθένο εγώκερο για μία πρόσφορα, η οποία θα είναι μία ευκαιρία μοναδική για να έχετε σταθερότητα στη ζωή σας. 4 πεντάκτηνα. Άρα λοιπόν το άλλο άτομο που μας βγαίνει στον εγώκερο είχε μία ανασφάλεια και έτσι ήταν πάρα πολύ κτητικό με εσένα. Και ενώ ήξερε ότι είσαι το σταθερό άτομο στη ζωή του που θα το προστάτευες, δηλαδή θα έκανες τα πάντα για να προστατεύσεις αυτή τη σχέση, εννοώ, ο συντηρητισμός μέσω της ανασφάλειας που είχε αυτός ο άνθρωπος σας έφερε εκεί που σας έφερε. Πάμε στο μέλλον, οι εραστές. Έλα, εντάξει, τώρα καταλαβαίνεις ότι, πώς το λένε, οι εραστές είναι μία κάρτα η οποία, ρε παιδί μου, έχω 2 κύπελα και τους εραστές μαζί. Καταρχήν είναι στο ζώδιο του Δίδυμου, έχει να κάνει πάρα πολύ με την επικοινωνία, είχατε χάσει την επικοινωνία σας, ό,τι σου είπα στο παρελθόν. Έχει να κάνει, πώς το λένε, έχει να κάνει με την σκέψη, τη σύνδεσή σας, αυτό το χρονικό διάστημα συνδέεστε, είπαμε ίσως με όνειρα, έτσι το έχω πει. Και επίσης πρέπει να μονιάσετε τώρα, γιατί στο παρελθόν είχατε έναν απίστευτο διχασμό μεταξύ σας, γιατί αρχικά ενώ ήσασταν ένα, λειτουργούσατε σαν να ήσασταν οι χειρότεροι εχθροί και είχατε μόνο εντάσεις και πολλές φορές είχατε βρεθεί σε καταστάσεις οι οποίες προμείνιαν το χωρισμό και μπορεί να είχατε κάνει και άλλους χωρισμούς, δεν λέω. Τώρα λοιπόν είναι ότι τώρα ξέρετε τη σύνδεση που έχετε ανάμεσα στα κύπελα, στην καρδούλα σας εδώ και στο μυαλό σας, τα κύπελα, η καρδιά, το μυαλό, ο δίδυμος, έχετε απόλυτη ταύτιση εδώ και παίρνετε αποφάσεις, παίρνει απόφαση το άτομο που σε ενδιαφέρει. Βγήκαν τα 2 ψήφια, οπότε θα τη βγάλω και αυτή την κάρτα μαζί. Βγαίνει απόφαση λοιπόν, παίρνει απόφαση το άτομο που σε ενδιαφέρει, σχεδιάζει να έρθει κοντά σου, είναι χαρούμενο για αυτή την προσπάθεια που θέλει να κάνει, διαλογίζεται, κάνει προσευχή, κατάλαβες. Εσύ από την άλλη με τα 2 ψήφοι, πάλι ο ζυγός βγαίνει, είπαμε γιατί νιώθεις την ανασφάλεια, αν θα δικαιωθείς και τα λοιπά, μέσα από όλα αυτά που πέρασες, αλλά πρόσεχε, πάντα με αυτή την κάρτα σου λέω πρόσεχε τι ακούς γύρω σου, ποιους ακούς και τα λοιπά. Είσαι σε μια συνεχόμενη εσωτερική διαμάχη, γιατί έχεις και αυτό τον πόνο που μερικές φορές βλέπεις ότι νιώθεις μάλλον ότι δεν έχει φύγει, φοβάσαι την προδοσία, βλέπεις πάλι με την καρδούλα που σου έλεγα λίγο πριν. Έχεις ένα πόνο λοιπόν συναισθηματικό, μια λύπη, ένα συνεχόμενο πένθος και με τα 5 πεντάκτηνα έχεις, η αλήθεια είναι, έχεις μια καρδιά, μια πλευρά μέσα σου παγωμένη μέσα από όλα αυτά που πέρασες. Δεν λέω εγώ ότι έχεις άδικο ή οτιδήποτε, απλά λέω ότι όλη αυτή η ενέργεια, αυτή η ένταση, η θλίψη, αυτό το μίσος, αυτός ο πόνος βγαίνει μόνο από τα μαθήματα. Γιατί είπαμε ότι αν δεν γκρεμιστεί αυτό το κομμάτι που είναι σαθρό, που δεν υπήρχε βάση γερή, δηλαδή το παλεύατε απλά για να το παλέψετε, πώς θα προχωρήσουμε. Όσο αφορά λοιπόν το άλλο άτομο, που είπαμε ότι θέλει να κάνει τις κινήσεις και αυτό το άτομο δεν είχε ισορροπία. Μέσα από, εμένα μου δείχνει ότι μπορεί αυτό το άτομο να μεγάλωσε με πολύ γυναικείο πληθυσμό γύρω του, να είχε ευνοχιστεί λοιπόν και να είχε κάποια πρότυπα πολύ συντηρητικά στη ζωή του
και να μην είχε δυναμική τότε, δηλαδή να τα είχε όλα πριν καν τα ζητήσει, οπότε δεν πάλεψε για αυτά στη ζωή του, τα είχαν έρθει κάπως καλούτσικα γιατί είχε κάποιες κυρίες να τον προσέχουν. Την αναζητά αυτή την αγάπη αυτός ο άνθρωπος, έτσι, τη μεγάλη προσοχή, αποδοχή, θέλει πάντα όλοι γύρω του να τον αποδέχονται, είτε κάνει λάθη είτε όχι. Και γενικά δείχνει ότι με την τρομερή ανασφάλεια που είχε αυτό το άτομο και αναζητώντας από άλλους, ειδικά από κυρίες, να του δώσουν την αυτοπεποίθηση, αυτό μπορεί κάλλιστα να μας πει ότι υπήρχε και πολύ μεγάλο ερωτικό κοινό γύρω του για να το καταφέρει αυτό. Οπότε αυτό λίγο κάπως εσύ ήρθες για να τον ταρακουνείς αυτόν τον άνθρωπο και για να ζήσει το ένα και μοναδικό. Το ένα και μοναδικό με τον Άσο Πεντάκτηνον είσαι εσύ, το δώρο. Είσαι κάτι που ήρθε να αλλάξει αυτόν τον άνθρωπο, να τον διορθώσει, να εκτιμήσει και έπρεπε να κάνει μια μεγάλη προσπάθεια που ναι μεν πλήρωσες και εσύ ενώ δεν έφταιγες, αλλά είχες και εσύ άλλα θέματα να λύσεις από προηγούμενες σχέσεις, γιατί και εσύ έχεις μάθει στη ζωή σου να αφήνεις τα πάντα χωρίς να παίρνεις, οπότε και να μένεις μόνη σου ή μόνος σου από αυτόν τον λόγο, δηλαδή χωρίς να υπολογίζεις τι θα πάρεις, αν θα πάρεις αγάπη ή όχι, ήσουν διατεθειμένη να τα δώσεις όλα, 1000%, και οπότε όλο αυτό τώρα τι σε κάνει, εσένα σε ψιλοπάγωσε, γιατί λες ρε εσύ αγάπη τι γίνεται εδώ. Εγώ αγαπάω και αυτό που βλέπω είναι ανθρώπους που κοιτάζουν τα χρήματα, κοιτάζουν μόνο το δικό τους μέλλον και δεν σχεδίασαν ποτέ κάτι για μένα. Η αλήθεια όμως είναι τώρα, δες αυτόν τον άνθρωπο που μας ενδιαφέρει, είπαμε ότι ναι, βρέθηκε σε διλήμματα, έπρεπε να φύγει από κάποιον άλλον πύργο, από τη ζεστασιά του, από τη βόλεψή του, να στο πω έτσι, να πάρει τις αποφάσεις, να σχεδιάσει τις αποφάσεις και να έρθει σε σένα. Ο ίδιος άνθρωπος που σε πρόδωσε με το χειρότερο τρόπο. Θα μου πεις τώρα, πότε μπορεί να έγινε όλο αυτό. Ναι. Θα σου πω ότι εδώ δείχνει με τον πύργο ότι αρχικά έγινε σε μια εποχή που ήταν εποχή φθινοπόρου αρχικά. Από την άλλη δεν είναι για όλους όλα τα στοιχεία που λέω, μην το διευκρινίζω συνέχεια, είναι κατανοητό φαντάζομαι, έτσι. Ότι ό,τι και αν πω δεν είναι όλα για όλους. Ένα στοιχείο μπορεί να είναι για όλους και κάποιος μπορεί να είναι όλα τα στοιχεία μαζί, εντάξει. Λοιπόν, εδώ δείχνει ότι ο χρόνος για αυτή την κατάσταση, ο χρόνος λοιπόν που πέρασε εδώ για να φτάσετε στην, πώς το λένε, στο να πάρετε τα μαθήματα, είπαμε ότι για τον κάθε ένα μας είναι υποκειμενικός και δεν είναι ο ίδιος χρόνος για όλους. Γι' αυτό πολλές φορές με ρωτάτε δεν μπορώ να πω χρόνο, ειδικά σε ένα γενικό άνοιγμα. Λοιπόν, τώρα, θα νιώσετε αυτό το χρονικό διάστημα, θα θυμηθείς αν έγινε κάτι σε εποχή που γινόταν έντονα σεισμικές δονήσεις στη γη. Το λέω σοβαρά αυτό. Δηλαδή, να χάσατε κάτι εκείνο το χρονικό διάστημα, κάτι, παράδειγμα, Θεός φυλάξει, ένα πολύ δικό σας άτομο, το οποίο να χάσατε τη γη κάτω από τα πόδια σας. Να ήταν σε μια στιγμή δηλαδή που χρειαζόσασταν απίστευτα τον άνθρωπο αυτόν και να είχε εξαφανιστεί εκείνη τη στιγμή. Γενικότερα έχουμε ο Άρης τώρα που βρίσκεται στο λιοντάρι, δεν θυμάμαι ρε εσύ, δεν θυμάμαι την αστρολογία, τέλος πάντων, έχεις μέσα σου, συγγνώμη, γινόταν τότε μια έντονη μάχη, μπορεί και παγκόσμια γινόταν ένας πόλεμος εκείνο το χρονικό διάστημα. Σου δείχνω τώρα τους χρόνους που θα μπορούσε να συνέβη το γεγονός που σε απασχολεί. Γενικά τώρα είστε σε μια φάση λοιπόν που κάνετε αυτό το καινούριο ξεκίνημα για να το χτίσετε πια συνετά, δηλαδή να ξέρετε και οι δυο σας τι θέλετε, είπαμε έχοντας
όλα τα υλικά και ήρθε η ώρα να εκτελεστεί η ευχή σας, για αρχικά δίνοντας όμως εμπιστοσύνη στον εαυτό σας, γιατί αυτό λέει σας το επιφυλάσσει η μοίρα σας, ρε παιδί μου, να σας ξαναενώσει. Δες εδώ τι γίνεται. Και οι εραστές και τα δύο κύπελα μαζί. Δεν έμεινε τίποτα στην τύχη, δεν το κάνεις εσύ πλέον. Είναι στην ενέργεια του σύμπαντος. Εσύ μπορεί να λες, α, τα αφήνω σε σένα, Θεέ μου. Αυτό όμως έχει ακουστεί από μέσα σου. Και επίσης είναι ότι τώρα πια όλο αυτό τον καιρό προσπαθούσες για το καλύτερο δυνατό για σένα και τελικά εσύ είσαι το άτομο που ορίζεις τη μοίρα σου. Αλλά πώς, βάζοντας μέσα στο μυαλό σου αυτά που θέλεις. Πάμε λοιπόν να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις εδώ και επίσης θα σου πω ότι είχες πολλά προβλήματα και μπλόκαρες τη σχέση σου, δηλαδή μπλόκαρες την ενέργεια για να έρθει αυτό το άτομο πίσω. Δεν λέω ότι φταίς εσύ 100%, φταίνε οι καταστάσεις, αλλά υπήρχε ένα μπλοκάρισμα εδώ όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Πάμε λοιπόν να κάνουμε τις ερωτήσεις, να δούμε έτσι κάποιες πληροφορίες. Πάνω στον πύργο να δούμε τι βγαίνει, που είναι τα μαθήματά μας. Για να δούμε εδώ τι γίνεται. Βγαίνει ότι και οι δυο σας ανακαλύπτετε τελικά ότι η μοναδική χαρά και η αρμονία που μπορούσε να έχετε είστε ο ένας με τον άλλον. Θα σου ξαναπώ ότι θα γίνουν κάποιες συναντήσεις ξαφνικές και κάποιες συναντήσεις οι οποίες θα νομίζετε ότι είναι τυχαίες, δεν είναι τυχαίες, γίνονται οι συναντήσεις για να βρείτε ειρήνη μεταξύ σας. Για να δούμε πάνω στον υπότιτλο ράβδον τι βγαίνει. Βγαίνει ότι εσείς και αυτό το άτομο πιστεύετε ακράδαντα ότι θα καταφέρετε να είστε μαζί. Εσείς από την άλλη με τα δύο ξύφη σκέφτεστε αν θα έρθει, αν αμφισβητείτε, αν αμφιβάλλετε. Παίζει το μυαλό σας, βρε παιδί μου. Είπαμε ούτως ή άλλως οι μάχες που δίνουμε έχουν να κάνουν με το μυαλό. Στα δύο κύπελα βγαίνει ότι ξυπνήσατε, ότι πήρατε τα μαθήματα με την αρκούδα. Έχετε ανακτήσει τη δύναμή σας για να προστατεύσετε αυτή τη σχέση, την καρμική, και αυτό το άτομο το ίδιο και θα είναι πια αξιόπιστο απέναντι σε σένα. Θα σου δώσει σταθερότητα και το κοντρόλ της ζωής σας, είπαμε, το έχει το σύμπαν που πάνω στον άσο πεντάκτηνον βγάζει τη γνώση που περάσατε από διαπυρός και σιδήρου εδώ, μία γνώση με κρυμμένα μυστικά, με την εκπαίδευση που σας προπονεί το σύμπαν εδώ και καιρό, με πράγματα τα οποία δεν τα γνωρίζατε, με τις αποκαλύψεις που σας έχουν γίνει και πολλές φορές σου έχω πει, έχεις αλλάξει εσύ, από τότε έχεις δει τις αλλαγές. Πάνω στη βασίλισσα των ράβδων παλεύει για την αγάπη, για το άλλο της μισό, παλεύει για τον άνθρωπο που είναι η μισή καρδιά της και μαζί ενώνονται και γίνονται μία. Μία σχέση η οποία θα φροντίζει ο ένας τον άλλον πια. Η βασίλισσα Πεντάκτηνο μας λέει ότι εγώ διαισθανόμουν με την Πανσέλινο ότι κάτι περίεργο είχε συμβεί και έτσι μπορεί να ασχολήθηκα να καταλάβω ότι είναι αυτά τα σκοτεινά πράγματα με τη σελήνη. Είσαι ένα άτομο, η αλήθεια είναι, που ψάχνεσαι ενεργειακά με ταρό, με αστρολογία για να δώσεις εξηγήσεις στον εαυτό σου. Τι είναι όλο αυτό, τι ήταν όλο αυτό που διαισθανόσουν ότι έφταιγε και δεν πήγαινε καλά τα πράγματα. Στον ακόλουθο πεντάκτηνο βλέπεις τον πύργο εδώ, το βλέπεις και εδώ. Ωραία. Είναι και ο πύργος που έχουμε κεντρική κάρτα. Στον ακόλουθο πεντάκτηνο λέει το άτομο αυτό, το 2019 μας βγάζει εδώ και μας λέει ότι εκεί κάτι έγινε και απομονώθηκε αυτός ο άνθρωπος, δεν μπορούσε να σου δώσει πράγματα ή να δώσει πράγματα γενικότερα, γιατί μπορεί να μην τον ήξερες εσύ τότε. Δεν μπορούσε, λέει, να προστατεύσει την αγάπη, γιατί έπρεπε να ψάξει να βρει τον εσωτερικό του κόσμο και να περάσει ένα πένθος, γιατί είχε τραβηχτεί στην απομόνωση. Δηλαδή μπορεί να το γνώρισες το 2021 αυτόν τον άνθρωπο, να ήταν χάλια, να μην είχε θεραπεύσει ένα πένθος που μπορεί να ήταν το οτιδήποτε, και να έπρεπε να ταρακουνηθεί συνθέμελα για να καταλάβει ότι δεν είσαι εσύ το πρόβλημα, άλλα πράγματα ήταν το πρόβλημα. Η βασίλισσα Ξυφών έχει ένα διαζύγιο επάνω της, η βασίλισσα Ξυφών. Δεν ξέρω αν πήρατε διαζύγιο μεταξύ σας. Το θέμα είναι ότι θυμάσαι που σου είπα ότι είναι της επικοινωνίας, και εδώ είναι σκέψου σαν να είναι σαν τους δύο ράβδους. Η βασίλισσα Ξυφών λοιπόν μας λέει και
Μας λέει ότι θα έχουμε επικοινωνία για να αντιμετωπιστούν τα προβλήματα τώρα που δυναμώνεται. Για να αντιμετωπιστούν τα προβλήματα λοιπόν τώρα θα έχουμε επικοινωνία, η οποία επικοινωνία θα έχει να κάνει με το να λυθούν τα προβλήματα μέσα από συζητήσεις και ξεκαθαρίσματα. Στην αρχή απλά σου λέει πρόσεξε για να μην έχεις εντάσεις. 3 ράβδοι, πάνω στους 3 ράβδους βγαίνουν τα κορίτσια μου. Από σένα εξαρτάται λοιπόν τι θα γίνει. Είπαμε με τον άσολο, με το νούμερο 1 τον ταρό, σου λέει τώρα ότι έχεις όλη τη δυναμική να αποκτήσεις οτιδήποτε ονειρεύεσαι ως πολύ σταθερό στη ζωή σου. Και μου αρέσεις γιατί λέει έχεις πολλές αξίες και έχεις τώρα πια μια εσωτερική δύναμη. Εδώ μπορεί να σε βοήθησαν λίγο και τα επαγγελματικά σου. Πάμε να δούμε στα 4 πεντάκτηνα. Το άτομο που μας ενδιαφέρει του γίνεται γνωστό μέσα από κοινωνικότητα, πράγματα για σένα, μαθαίνει πράγματα από σένα μέσα από κάποιες συναντήσεις κοινωνικές. Κάποιος του λέει κάτι και κάπως έτσι ξεκινάνε όλα. Πάνω στην κάρτα των εραστών βγαίνει, για να δούμε τι βγαίνει. Βγαίνει ότι είστε, δεν αντέχω, το ζευγάρι που έχει μία απίστευτη δέσμευση στη ζωή σας, δηλαδή είστε το ζευγάρι που θέλετε, δεν θέλετε θα είστε μαζί. Πώς να στο εξηγήσω, δεν γίνεται να μην δεν στο εξηγήσω. Έτσι, και πάνω στα 5 πεντάκτηνα, το έβλεπα σαν κάρτα και πήγε εκεί, βγαίνει ότι είναι κάρμα σου αυτός ο άνθρωπος, ότι είναι το δέντρο της ζωής σου, είναι ρε παιδί μου η ανάπτυξη, η σταθερότητα που θα έχετε στο μέλλον, είναι και η εσωτερική δύναμη και αυτού του ανθρώπου. Πάμε να δούμε λίγο με τα 3 ξύφη εδώ τι γίνεται. Τα 3 ξύφη είπαμε είναι τα τρίτα πρόσωπα, συνήθως τα ερωτικά, είναι πρόσωπα τα οποία έχουν παίξει πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή μας. Θέλουμε να δούμε λοιπόν, κάτσε λίγο να ανακατέψω, τι θα γίνει με αυτά τα τρίτα πρόσωπα, θα φύγουν, τι στο καλό θα γίνει. Έχετε λάβει γνώση, έχεις 2 κάρτες στη σειρά, ότι αυτό το πρόσωπο, το τρίτο, το πονηρό να σου πω έτσι, τι έχει κάνει, έχεις λάβει γνώση τι έχει κάνει για εσάς. Άρα μας λέει, όπα, μου φεύγουν και οι κάρτες από τα χέρια σκέψου. Μας λέει λοιπόν ότι η γνώση που έλαβες είναι ότι κάτι έχει συμβεί σε μία Πανσέλινο. Τώρα όποιος ακούει Πανσέλινο φαντάζομαι καταλαβαίνει ότι κάπως δεν ήταν καλά τα πράγματα εκεί, ότι πάνω του αυτό το αγόρι ή αυτό το κορίτσι είχε κακή ενέργεια. Δεν λέω πότε, δεν μπορώ να το γνωρίζω. Το θέμα είναι ότι το κορίτσι έχει την πίστη και τη δύναμη να το καθαρίσει όλο αυτό, και η κεντρική κάρτα όλων είναι το μήνυμα, το οποίο, τι μας λέει αυτό το μήνυμα, μας λέει ότι θα γίνει μια επικοινωνία κάτω από καινούργια, θα τα βάλετε κάτω και θα πείτε τις καινούργιες πληροφορίες που έχετε, δηλαδή το πιάσετε από την αρχή, θα ανταλλάξετε κάποια μηνύματα και μετά από λίγο χρονικό διάστημα όλο αυτό θα γίνει πιο επίσημο και θα προχωρήσετε και βέβαια στη δέσμευση, γιατί είπαμε ότι όλα οδηγούν σε αυτό, η γνώση, η σοφία που λάβατε για την καρμικότητά σας, και σου έχω πει να παρακολουθείς λίγο τις κάρτες που βγαίνουν, γιατί οι κάρτες έχουν συμβολισμούς, έχουν αξίες, έχουν κάποια θέματα, κάποια λόγια, κάποιες φράσεις που λένε, που ίσως τις συνδέσεις μέσα στο μυαλουδάκι σου και καταλάβεις ότι είναι για σένα το άνοιγμα, ή να καταλάβεις μια εξήγηση που προσπαθείς να δώσεις μια εξήγηση, προσπαθείς να τη δώσεις εδώ και πάρα πολύ καιρό, έτσι. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο, πάτα και το hype εκεί στα σχόλια για να δώσεις μια όθηση στο βίντεο. Επίσης, αν δεν έχεις κάνει εγγραφή στο κανάλι και θέλεις, κάνε, σε ευχαριστώ θερμά. Και για τα 2 κανάλια, για την αγάπη που μου δείχνεις. Κάνε λοιπόν μια εγγραφή και πάτησε και το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιήσεις αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα
το βράδυ που ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα. Απ' την άλλη, αν θέλεις να με ακολουθήσεις στο Instagram, τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα, στο TikTok κάνουμε και κάποια άλλα βιντεάκια μικρά. Επίσης στο τα Romania Destiny το κανάλι, κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live παρέα. Και στις δύο περιπτώσεις, σε όλες τις περιπτώσεις βασικά, πρέπει να είσαι άνω το 18 για να τα δεις και γίνεται καθαρά για ψυχολογικούς λόγους. Έτσι λοιπόν είναι και αυτό ένα άνοιγμα μέσα στα πλαίσια, θα σου ξαναπώ, των επανασυνδέσεων που περιμένουμε αυτό το χρονικό διάστημα. Βλέπω ότι αυτό είναι το ενδιαφέρον για εσάς, η επανασύνδεση, γιατί ούτως ή άλλως αυτές οι ενέργειες είναι που αρχίζεις και ψάχνεσαι, γιατί νιώθεις ότι δεν έχεις αποδεσμευτεί από κάποιο πρόσωπο, οπότε είναι αυτό η αιτία που ψάχνεσαι για να δεις, να παρακολουθήσεις ταρό και όχι καινούργια γνωριμία, γιατί η καινούργια γνωριμία, εντάξει, είσαι μια χαρά, δεν έχεις τίποτα, πας για τα καινούργια, πας για τα παραπάνω, για τα παρακάτω, συγγνώμη. Τώρα αν θα βγει και καινούργια γνωριμία μέσα στα ανοίγματα είναι πολύ καλοδεχούμενο, αλλά κατά βάση τα ανοίγματα γίνονται για επανασυνδέσεις. Και επίσης οι περισσότερες ιστορίες μοιάζουν πάρα πολύ μεταξύ τους, γι' αυτό και θα ακούς και θα ξανακούς κάποια κοινά στοιχεία. Πολλές φορές γράφετε και στα σχόλια, εσείς το ίδιο πράγμα ζούμε όλοι μαζί. Ναι, ο χωρισμός είναι χωρισμός, το πένθος είναι πένθος και οι χωρισμοί γίνονται γιατί με απάτησε, γιατί μπήκαν άλλα πρόσωπα, γιατί διαβάλανε, μας διαβάλανε και έπρεπε να πληρωθούν και τα καρμικά και. Αυτά είναι λοιπόν. Σε ευχαριστώ θερμά, να σε προσέχεις πάντα. Όταν είσαι δυνατός σαν την αρκούδα εδώ και δυνατή, η αγάπη θα κερδίσει και τότε παίρνω τα μαθήματα και κερδίζω και εγώ τους πάντες και τα πάντα. Να είστε καλά.